Έχει φτιάξει και γωνία θέαση στον Νίκο. Ναι, ακραίο, γάμισε τα. Ξεκινάει. Αποσυγκεντρώνει το Στέφανο. Δεν έχουμε offside. Τι κάνετε ρε! Ρε σε καθένα ρε! Καλά. Κόφτο. Εντάξει. Τα παιδιά δεν πάνε καλά. Όχι ρε, όχι. Πάμε! Δεν έχουμε φάει γκολ. Μπράβο! Μωρέ, μπράβο! Πάλε γκολ! Έλα μωρέ, μπράβο. Έλα! Μιτσάρας! Θέλω να σου πω ότι ήταν καλό το σου, το έχασα. Μπράβο ρε! Πάμε! Μπράβο! Το έβαλα από εκεί μαλάκα. Τι έκανε ρε ο τρελός. Βελαόρας! Τι έκανες εκεί. Πώς τους πήρε το κόψεις. Κορυδεύει. Γιατί κορυδεύει, ναι. Κούνησα την κάμερα από όταν Μαλάκα! Βελαό! Τι Βελαόρας. Μίτσος! Έλα αλλαγή, τι θα γίνει. Μην το πιάνεις. Ωραίος Μίτσο. Έλα! Το βαρά, πρέπει να την κρατήσει. Αφού σε άφησε εκεί, σου λέει παίρνα. Μπράβο Στέφανε! Φάβιο. Μπράβο! Το φινές! Powershot! Μαλάκα! Κάτσε εκεί. Δεν κάνεις τίποτα. Μια κίνηση λέει, λες και δεν το κάνει για να χάσουμε χρόνο. Επειδή δεν κάνει 3-0. Αυτό είναι κόστηκε. Μαλάκης έχει το τέρμα. Άμα την κλέβανε τώρα. Μπράβο! Τι πιάνει. Μανιασμένος. Μαλάκα πήγαινε με τα μπούνια φίλε για να την πάρει. Κουράστηκε τώρα, δεν έχει άλλο. Κουράστηκε. Δεν είναι δημοσιό. Τι λέει ρε. Βγάζει. Οι οπαδοί το πάνε το μας, έχει βγει. Χωρίς ξανά κρέπα δεν ξανά έρχομαι εγώ εδώ. Τι το έχετε πει. Έγινε Super Saiyan, Το τρώει. Η μεριά ήταν τελικά. Μπράβο Γιάννη. Ωχ, λες. Καλό. Από εκεί. Μην πεις. Όνομα. 5-5. Κοίτα. Όνομα λέει, όνομα. Μεταγραφή. Θέλουμε καινούργια ταλεντάκια. Ωραίο. Πάμε Μιτσάρα. Έλα ρε μπρο. Δοκάρι ήταν ρε φίλε. Μοτόρε το δω. Πού πας. Α, γκολ ήταν. Μέσα. Ωραία φίλε, τι βάζω. Ναι. Και απέναντι ήρθε. Ο Γιάννης εκείνη που είναι. Όχι ρε Γιάννη. Βγαίνεις. Έτσι. Τι. Έλα. Στο δεξί. Γράφτο. Είμαστε live. Όχι και να διαγράψεις. Ρε παππού μου γράφαμε. Ρε παππού. Ξέρω για ποιον είναι αυτό το γκολ. Δεν είναι το ίδιο το γκολ. Μπήκε. Τι εννοείται ρε. Κάσε ρε βλάκα. Τα χάνει ρε. Βρες τον. Πάει μόνος του. Μη μου πεις. Παιδιά. Δεν μπορεί. Μπράβο. Ακόμα. Ρε. Ναι. Σκετάτε ρε. Μπράβο. Μόνος. Στέφανος. Δύο είστε. Μόνος του. Έλα. Θα τρίψει τον έχετε. Μπράβο ομάδα. Ο Στέφανος φίλε βάζει γκολ γιατί πιέζει. Όπα ρε. Μπράβο ρε Μιτσάρα. Θα τα πέσουμε μπάλα.
Εγώ να χάνουμε, λέει. Να τους βλέπω να νευριάζουν παράλληλα. Πέρασε και τα πούδα του. Έλα ρε μαλάκα, τώρα μας κάνεις μαλάκα. Βήματα. Τον μπλόκαρε φίλε. Πού το σταμάτησε. Όχι. Τάκλι! Βγαίνεις! Όχι ρε Γιάννη. Ο Γιάννης το έβαλε. Σκότας. Μες και στην αυλή μου. Το δεξί παίζει να ήταν φάλο. Στάνταρ. Βγήκε καλά όμως. Μπράβο ρε Φάπη. Τρεις είστε, τρεις! Πάλι τώρα. Και εδώ βάζει. Μπράβο. Κοντά ήταν. Νική όλοι. Θέλει δηλώσεις. Πες. Όλα τα γκολάκια είναι για τη Μάρτα. Ναι. Τι πρωτότυπο, τι Ναι. πρωτότυπο. Μόνο Μάρτα. Ναι. Παρόλο που είμαι με 4 ώρες ύπνο, βλέπεις σπίτι με χαρά σήμερα. Ναι. Σπάμε.